Λέει μετά ο άλλος και οι άλλοι, στείλτε μου το βιογραφικό σας. Παιδιά, πάτε καλά, αλήθεια τώρα. Οπότε βγαίνει τώρα ο άλλος και ξαφνικά από όλα τα 30 λεπτά, όλη την πληροφορία που έχει μοιραστεί, όλα τα διαφορετικά πρίσματα αντίληψη, χωρίς κάποια προσδοκία, έτσι, πάει και κολλάει εκεί. Θυμάμαι μία συζήτηση, μια κοπέλα η οποία σε συνεργασία με τη ψυχολόγο της έλεγε ότι ξέρεις κάτι, πρέπει να απομονώσεις το κάθε γεγονός και να το δεις ξεχωριστά. Το οποίο είναι το 50% της αλήθειας. Οτιδήποτε σκέφτεσαι, οτιδήποτε ακούς, οτιδήποτε συζητιέται, θα πρέπει να προσεγγίζει το μέγιστο ποσοστό της αλήθειας. Τουλάχιστον από αυτό το κομμάτι που μπορούμε να αντιληφθούμε. Που σημαίνει ότι όταν έχεις μία αλληλουχία γεγονότων όπου καταλήγουν σε αυτό το ένα, δεν μπορείς να μπεις και να αξιολογήσεις αυτό το ένα μόνο του. Υπάρχουν κάποια γεγονότα τα οποία έχουν οδηγήσει σε αυτό. Και αυτό ισχύει σε οποιοδήποτε τομέα, έτσι. Έστω λοιπόν ότι μιλάμε για την επιτυχία. Βλέπεις εσύ κάποιον επιτυχημένο, χαίρεται, γιορτάζει, ακόμα και στον αθλητισμό. Και βλέπεις μόνο αυτό. Δεν έχεις δει από πίσω τα χρόνια και τις ατελείωτες ώρες προπονήσεων και τις στερήσεις για να μπορέσει να φτάσει ο άλλος σε αυτά τα επίπεδα. Βλέπεις ένα τσακωμό που καταλήγει πολύ άσχημα και κρίνεις μόνο αυτό το γεγονός. Δεν έχεις δει από πίσω τι έχει γίνει, γιατί έχει φτάσει ένας άνθρωπος εκεί να ξεφύγει, και κάθεσαι και κρίνεις μόνο το γεγονός. Το οποίο το συγκεκριμένο βέβαια θα το κρίνεις και από την ένταση, δηλαδή πόσο μακριά θα φτάσει αυτό το μπαμ. Από την άλλη όμως, για δες τι έχει συμβεί από πίσω. Απλά πράγματα τώρα, έτσι, και στα ζώα μιλάμε. Έχεις μια γατούλα την οποία τη χαϊδεύεις ή την ψιλοπειράζεις. Εάν δεν της αρέσει, τελείως διαφορετικά θα σου αντιδράσει σε ένταση όταν την πειράξεις μια, 2, 3 φορές, αν να σου κάνει κανένα χου ή καμιά γρατζουνιά, και τελείως διαφορετικά θα σου αντιδράσει όταν την ενοχλείς συνέχεια ή την πονέσεις και την έχεις εκεί και τη βασανίζεις. Δηλαδή θα πηδήξει πάνω σου, θα σε ξεσκίσει. Τι φταίει η γατούλα, φταίει δηλαδή ότι είναι αγριά? Δεν μπορείς να βλέπεις τα γεγονότα από μόνα τους. Το ίδιο λοιπόν και σε ένα ηρμό σκέψης. Βλέπεις λοιπόν τώρα το βίντεο το συγκεκριμένο με τους ναρκισσιστές και πάει τώρα κάποιοι όπου ξέρεις, μπαίνουν σε κάποια σημεία, δεν βλέπουν το ολοκληρωμένο κύκλωμα, όλη την εικόνα. Όταν βάζεις συστατικά σε κάτι, δεν μπορείς να κρίνεις τα συστατικά, εκτός αν είναι κάτι πολύ άσχημο. Δηλαδή άμα βάλεις δηλητήριο μέσα στο φαγητό για παράδειγμα, ναι, εντάξει, οκ. Ή άμα βάλεις νητρογλυκερίνη κάπου στο κύκλωμα που πας να φτιάξεις και θα ανατιναχτεί όλο στον αέρα, προφανώς. Άρα δες το ακόμα και στο φαγητό. Έχεις, ξέρω εγώ, ζάχαρη, αλεύρια, το ένα, το άλλο, γάλατα. Τι θα κάτσεις να κρίνεις? Το κάθε συστατικό από μόνο του? Αφού προσθέτεις και κάποια στιγμή φτάνει αυτό το λεγόμενο singularity, δηλαδή ακόμα και στο φαγητό, έτσι, που πραγματικά είναι το σημείο που μοριακά δένουν τα πάντα και βγαίνει ένα νέο αποτέλεσμα, το οποίο είναι τελείως διαφορετικό από τα μεμονωμένα κομμάτια. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν, όταν παρακολουθούμε μία εισήγηση, ένα σεμινάριο, μία ομιλία, μία συζήτηση, μία κατάσταση γεγονότων, δεν είναι λάθος, πώς το λένε, είναι λάθος να βλέπεις τα συστατικά μόνο και να κρίνεις μόνο τα συστατικά. Πρώτα θα πρέπει να κατανοήσεις πλήρως όλο το φάσμα και μετά από αυτό, εάν το θέλεις και αν έχει και νόημα, τότε πήγαινε και στα συστατικά και πες ότι ξέρεις κάτι, έβαλες π.χ. κανέλα, αλλά καλύτερα να έχεις βάλει κανέλα και ηλάνης, γιατί η κανέλα έχει τεΐνη και ξέρω το ένα και το άλλο. Ή ξέρω εγώ, έβαλες ζάχαρη, το οποίο κάνει κακό σε αυτό και σε αυτό και σε αυτό το τομέα, και θα μπορούσες να έχεις βάλει, δεν ξέρω, σιρόπι σφένδαμο ή φρουκτόζη, οτιδήποτε. Αυτή είναι η διαδικασία σκέψης. Αυτό είναι κριτική και ολοκληρωμένη σκέψη. Απόλωτη, που δεν είναι πολλωμένη. Και σε αυτό το σημείο ας μιλήσουμε λοιπόν και για τα αυτονόητα, τα οποία από ό,τι φαίνεται δεν είναι και τόσο αυτονόητα. Γιατί όταν σου χτυπάει κάποιος μία χορδή και κρακ, κατευθείαν κλείνει το πεδίο σου, γιατί σου έχει χτυπήσει τη χορδή, οπότε εστιάζεις πάνω σε αυτό, χάνεις τη μεγάλη εικόνα. Οπότε πάμε να ξεκαθαρίσουμε πλήρως και αυτό το κομμάτι. Όταν λέμε οι ειδικοί και κάνουμε αυτό εδώ με τα χέρια μας, σημαίνει ότι δεν εννοούμε τους ειδικούς, δηλαδή τους πανεπιστημιακούς, τους κλινικούς, τους γιατρούς,
όλους αυτούς που έχουν περάσει από τέτοιου είδους εκπαίδευση και έχουν και τέτοιου είδους εμπειρία. Γι' αυτό βάζουμε τα ομοιωματικά. Δηλαδή, παιδιά, πραγματικά κέρματα το κάνουν. Οι ειδικοί είναι αυτοί που δεν είναι από αυτή τη σφαίρα. Δηλαδή, εάν δεν έχεις καθόλου από αυτό, εάν δεν έχεις καμία πιστοποίηση από κάποιο σοβαρό οργανισμό, όπου τέλος πάντων ψηλό προσεγγίζει αυτά τα ζητήματα ή έχεις περάσει κάποιο είδους τέτοια εκπαίδευση, δεν μπορείς να εκφέρεις γνώμη και συμβουλές. Μάλλον την άποψη κλπ. Μπορείς να την εκφέρεις, αλλά θα πρέπει να είσαι προσεκτικός και προσεκτική και να σκέφτεσαι αυτό που θα πεις, πού πάει την όλη κατάσταση, τι αντίκτυπο μπορεί να έχει στον έναν και στον άλλον. Ανάλογα δηλαδή το επίπεδο ή το τραύμα ή τέλος πάντων τις γνώσεις που μπορεί να έχει ο όποιος ή η όποια θα το ακούσει αυτό το πράγμα. Το κομμάτι τώρα του ναρκισμού και της ναρκισσιστικής προσωπικότητας και της ναρκισσιστικής διαταραχής και όλο αυτό το κομμάτι ευρύτερα, σε καμία περίπτωση δεν είναι να το υποτιμούμε. Το συγκεκριμένο βίντεο δεν έχει να κάνει με την υποτίμηση αυτού του πράγματος. Το συγκεκριμένο βίντεο έχει να κάνει με το θα μπερδευτούμε όλοι και δεν θα ξέρουμε τι να καταλάβουμε και τι να διαβάσουμε. Όπως για παράδειγμα αυτό που λέγαμε για το love bombing. Ένας άνθρωπος όταν είναι full ερωτευμένος και έχει υπερχείληση συναισθήματος, γιατί βρήκε τέλος πάντων έναν άνθρωπο που δεν έχει ξαναβρει τέτοιο πράγμα, τέλος πάντων του έχει κάνει τόσα κλικ, δεν μπορεί πάντα να αυτοσυγκρατηθεί και να ελέγξει αυτό το πράγμα. Οπότε έχει υπερχείληση συναισθήματος και αυτό το πράγμα πιθανότατα, εάν δεν μπορεί να ελέγξει κατά κάποιο τρόπο τον εαυτό του ή είναι συναισθηματικά ή αναλφάβητος ή τέλος πάντων δεν έχει πάρα πολλές εμπειρίες και δεν έχει δει πώς λειτουργούν τα πράγματα, θα βομβαρδίσει τον άλλον με όλα αυτά τα υπέροχα, να το πούμε έτσι. Τι γίνεται τώρα? Ένας ναρκισσιστής θα κάνει ακριβώς το ίδιο πράγμα, αλλά για άλλους λόγους. Γιατί θα το κάνει αυτό? Γιατί θα δημιουργήσει εξάρτηση στο άλλο άτομο. Υπάρχουν συγκεκριμένοι μηχανισμοί που δουλεύει αυτό. Τώρα κάποια στιγμή μπορεί να γίνει ένα πολύ αναλυτικό βίντεο, μια τέτοια εισήγηση που να έχει μέσα και νευροψυχολογία, τουλάχιστον από τις δικές μου εκπαιδεύσεις και έτσι όπως αντιλαμβάνομαι τα πράγματα, και να τα πούμε ακριβώς τι συμβαίνει, δηλαδή και νευροχημικά αλλά και τι έχει συμβεί από τα πρώιμα τραύματα. Άρα λοιπόν τι θέλουμε να πούμε? Ότι είτε είσαι ένας άνθρωπος τρελά ερωτευμένος και συναισθηματικά όχι τόσο δουλεμένος, είτε είσαι ναρκισσιστής με διαταραχή, είτε έχεις στοιχεία ναρκισσιστικής προσωπικότητας αλλά δεν έχεις φτάσει στην παθογένεια και στην διαταραχή, θα κάνεις το ίδιο πράγμα. Ο άλλος θα το κάνει από άλλη θέση και για άλλο λόγο, ο άλλος θα το κάνει από άλλη θέση και για άλλο λόγο. Οπότε, εγώ τώρα παράδειγμα που θα δεχθώ αυτή τη συμπεριφορά προς τα εμένα, δηλαδή αυτό το love bombing, εάν δεν γνωρίζω, εάν δεν έχω ασχοληθεί, δεν έχω μεγάλο φάσμα αντιληπτικό, που και πάλι μπορεί να ξεγελαστώ, δεν μπορώ να κρίνω ποιος είναι τι. Οπότε, όταν λοιπόν εγώ βομβαρδίζω τον κόσμο με τέτοια βίντεο που λέω γραμμική σχέση και γραμμική σκέψη, love bombing, μόνο ισούται με ναρκισσιστή, πρόσεχε. Όταν έχω φορέσει λοιπόν αυτό το πρόγραμμα, δεν θα μπορώ να έχω διάκριση. Και ειδικά και αν είμαι και λίγο τραυματισμένος ή δεν ξέρω τι έχω πάθει, με το που θα έρθει και καλός άνθρωπος να είναι, που θα μου κάνει αυτό το love bombing, το οποίο απλά δεν μπορεί να το ελέγξει και είναι ερωτευμένος και δεν ξέρω εγώ τι, εμένα το κεφάλι μου δεν υπάρχει περίπτωση να δει έναν καλό άνθρωπο, τέλος πάντων έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έχει κακές προθέσεις, ότι απλά δεν μπορεί να ελέγξει το συναίσθημά του γιατί έχει ερωτευτεί πάρα πολύ. Θα πάει το κεφάλι μου κατευθείαν στο ότι είναι επικίνδυνος. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν, ενώ υποτίθεται πάμε να κάνουμε καλό, δηλαδή να πούμε στον κόσμο ότι ξέρεις κάτι, υπάρχουν αυτές οι προσωπικότητες, υπάρχουν αυτές οι διαταραχές, οι οποίες είναι πολύ καταστροφικές και όλα αυτά, ενώ πάμε να επιμορφώσουμε ή τέλος πάντων να βοηθήσουμε κάποιος να βλέπει αυτά τα πράγματα, πάμε και τον βραχυκλώνουμε τον άλλον. Γιατί του δίνουμε αυτή την πληροφορία και δεν έχει ο άλλος διάκριση να το καταλάβει. Οπότε και ένας καλός άνθρωπος να βγει που θα τον αγαπάει, θα είναι ερωτευμένος, θα τον σέβεται, θα τον θαυμάζει το ένα τ' άλλο, δεν υπάρχει περίπτωση να μπορείς να το δει. Γιατί θα του έχει εγκατασταθεί το πρόγραμμα, γραμμική σκέψη, love bombing ή ό,τι έχει να κάνει με αυτό, το ότι σε θαυμάζει, σε ανεβάζει το ένα τ' άλλο, σημαίνει ότι θα σε κακοποιήσει αργά ή γρήγορα. Φαντάσου λοιπόν τώρα ένα κοριτσάκι 20-25 χρονών ή ένα αγόρι 20-25 χρονών που ακούει όλη αυτή την πληροφορία, πώς θα τη διαχειριστεί μέσα του. Αυτό εννοούμε για το συγκεκριμένο πράγμα. Δεν ξέρω δηλαδή πόσο πιο κέρματα να το κάνω, δηλαδή αυτή τη σκέψη. Λέει μετά ο άλλος και οι άλλοι, στείλτε μου το βιογραφικό σας. Και γιατί είστε αρμόδιος να μιλάτε για αυτά τα πράγματα.
Ρε παιδιά, πάτε καλά, αλήθεια τώρα. Εν τω μεταξύ, εκεί έξω κυκλοφορεί της κάθε καρδιάς καρύδι, εκατομμύρια βίντεο και από σχετικούς και από άσχετους και από πάρα πολύ κόσμο που πραγματικά κάνει κακό, δηλαδή δίνει και συμβουλές χωρίς να έχει και καμία γνώση, και πας τώρα εδώ πέρα που ουσιαστικά πάει να σου ανοίξει λίγο το μυαλό, να δεις και μια άλλη μεριά, χωρίς να σου δίνει καμία ιατρική συμβουλή, απλά σου λέει έχε κριτική σκέψη και ζητάς το βιογραφικό που έχει βγει εκεί ο κάθε ανειδίκευτος σε όλους τους τομείς και σου δίνει συμβουλές παντού. Καταρχάς, απλά να γκουγκλάρεις το όνομα κάποιου, στην Google γράψεις το όνομά του, θα σου βγάλει ποιος είναι και τι είναι. Το FBI εκεί πέρα μας έχει όλους φακελωμένους. Από εκεί πέρα, ό,τι εκπαιδεύσεις έχω και ποιος είμαι και ποιος δεν είμαι, είναι όλα δημόσια. Τώρα τι να κάτσω να την ψωνίσω και να σου αραδιάζω όλες τις εκπαιδεύσεις, χώρια αυτές που δεν έχω γράψει μέσα? Για ποιο λόγο? Εγώ προσωπικά, τουλάχιστον έτσι όπως τα σκέφτομαι τώρα, αυτός εδώ εαυτός, είμαι σε μια διαδικασία του να αφαιρώ μανδύες. Δηλαδή, μετά από τις πιστοποιήσεις, μετά τις εκπαιδεύσεις, μετά το ένα, μετά το άλλο, από το να λέω είμαι life coach, είμαι NLP master, είμαι δάσκαλος από αυτούς, είμαι σύμβουλος επιχειρήσεων, είμαι από τις πωλήσεις, είμαι διοικητικός, είμαι, τα οποία όλα αυτά δεν έχουν καμία σχέση με το ημί, το εγώ ημί. Είμαι σε μια φάση που προσπαθώ να αφαιρώ μανδύες. Δεν ξέρω πώς αλλιώς να σου το πω απλά και δεν ξέρω αν μπορείς να καταλάβεις τι ακριβώς σου λέω. Δηλαδή, στη ζωή μας τι κάνουμε? Για όλα αυτά τα λέμε στα σεμινάρια. Ξεκινάμε από το τίποτα, από μια λευκή σελίδα. Αρχίζουμε, παθαίνουμε τα διάφορα τραύματα, αρχίζουν να βγαίνουν οι τάσεις, τι μας αρέσει, τι δεν μας αρέσει, τι κάνουμε από αντίδραση, και καθώς μεγαλώνουμε, αρχίζουμε και δημιουργούμε κράματα για να προστατεύσουμε το εσωτερικό παιδί, το εγώ μας, ή τέλος πάντων να δημιουργήσουμε τάσεις και πράγματα τα οποία μας εκφράζουν. Δηλαδή κάποια τα κάνουμε επειδή είναι προέκτασή μας, της ψυχής μας, και κάποια τα κάνουμε από αντίδραση και κάποια τα κάνουμε από προστασία λόγω τραυμάτων κλπ. Χτίζεις κουκούια και είτε αυτά τα πετρώνεις και ζεις πλέον τη ζωή σου μέσα εκεί, ή φτάνεις στο επόμενο σημείο 0 της αυταντίληψης του τι παίζει ευρύτερα στο εργάκι και αρχίζεις και σπάς τα κουκούια για να επιστρέψεις και να παίξει αυτό το κομμάτι των ενίγμα, το return to innocence, ή του Καρά με τα λόγια φιλικά γύρνα πίσω ξανά στην αρχή, η χαρά τότε θα έρθει να σε βρει, πώς το λέει εκεί πέρα το άσμα, να είναι καλά εκεί που είναι ο τύπος. Τόσο απλά, παιδιά, τόσο απλά. Ανοίξτε. Αυτές λοιπόν οι διαταραχές και λοιπά είναι πάρα πολύ σοβαρές. Βέβαια, αυτό το επίπεδο σοβαρότητας, από ό,τι μας λέει και η βιβλιογραφία, κυμαίνεται στο 0,5 με 5-6% maximum όλων αυτών των περιπτώσεων. Οπότε μιλάμε για ένα τεράστιο κάδρο ανθρώπινων σχέσεων και προσωπικότητων και ανθρώπων, και εμείς τώρα έχουμε πάει σε αυτό το πράγμα και εστιάζουμε, έχουμε κολλήσει και έχουμε χάσει λοιπόν όλη τη μεγάλη εικόνα. Οπότε όταν είμαστε αδούλευτοι, το αδούλευτος σημαίνει, όπως απάντησα και σέναν, αν εσύ τώρα κάνεις χωματουργικά και ανασκαφές και είναι αυτή η δουλειά σου, γιατί μου λέει ότι εμείς οι κοινοί θνητοί, ξέρω εγώ, δεν γνωρίζουμε. Ωραία, αν εσένα αυτή είναι η δουλειά σου και έχεις φάει 30 χρόνια από τη ζωή σου να κάνεις αυτό, τι σημαίνει? Ότι εγώ είμαι κοινός θνητός επειδή δεν είναι ο τομέας μου? Όχι. Ο καθένας είναι στον τομέα του, αυτά που έχει σπουδάσει, τις εξειδικεύσεις του, αυτά που μελετάει, τέλος πάντων αυτά που του αρέσουν. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί εκεί έξω οι οποίοι δεν έχουν καθόλου σπουδές πιστοποιημένες. Δηλαδή, είπαμε, ο Les Brown για παράδειγμα, ο Jim Rohn, ο Tony Robbins, όλοι αυτοί δεν είναι, πώς να το πω, ψυχολόγοι, δεν έχουν τέτοια εκπαίδευση. Κι όμως, από τις εμπειρίες της ζωής, από τον τρόπο που είναι η πάστα μέσα τους, από αυτά που έχουν ζήσει, από αυτά που έχουν εκπαιδευτεί μη πιστοποιημένα από τους δασκάλους τους, από τους μέντορες τους, από όλα αυτά, έχουν φτάσει σε ένα σημείο σήμερα να εκπέμπουν σε κάποια εκατομμύρια, δισεκατομμύρια ανθρώπους και να τους βοηθούν. Δηλαδή, μόνο να πάρεις τα δωρεάν βίντεο του Tony Robbins, του Les Brown, της Mel Robbins, της μίας, της άλλης, δηλαδή είναι τόσοι και τόσοι εκεί έξω, μόνο τα δωρεάν να πάρεις, άσε τα πληρωμένα, και τα εφαρμόσεις και τα ακολουθήσεις, έχεις λύσει όλα σου τα προβλήματα. Έχεις κατανοήσει πλήρως πώς λειτουργούν οι ανθρώπινες ανάγκες, πώς λειτουργεί ο άνθρωπος, η ψυχολογία. Αν κάτσεις δηλαδή και ασχοληθείς μήνες, χρόνια
πολύ έτσι δομημένα και σωστά, μόνο από αυτά μπορείς να προχωρήσεις πάρα πολύ. Δεν σου πω ότι θα γίνεις ειδικός, αλλά μπορείς να καταλάβεις και να βοηθηθείς ακόμα και από το δωρεάν κομμάτι. Άρα λοιπόν αυτοί, επειδή δεν έχουν σπουδάσει ιατρική και ψυχολογία, σημαίνει ότι είναι άσχετοι και δεν πρέπει να τους ακούμε? Όχι. Το ειδική σημαίνει ότι δεν έχω καμία πιστοποίηση, δεν έχω καμία εκπαίδευση ή έχω μερικές εκπαιδεύσεις και κάποιες πιστοποίησεις οι οποίες δεν με πιστοποιούν τέρμα ειδικό στο συγκεκριμένο, και επειδή έχω και τα δικά μου τραύματα και έχω και εγώ καεί και δεν το έχω απομαγνητήσει και δεν το έχω θεραπεύσει, πάω και κάνω αυτή τη ζημιά, την πιθανή ζημιά σε όλους αυτούς τους ανθρώπους που έλεγα ο κάθε επιγραμμένος ή κάθε επιγραμμένη, και εμένα περιλαμβάνει αυτό, όλους μας περιλαμβάνει. Γενικά ό,τι λέω στα βίντεο τα έχω περάσει πρώτος, δεν λέω κάτι το οποίο δεν το έχω ζήσει ή δεν το έχω κάνει. Ίδρωσα εδώ πέρα, συγχύστηκα. Αυτό λοιπόν επιπρόσθετα που πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι έχει να κάνει και με τον άνθρωπο. Δηλαδή είτε είναι κάποιος άσχετος, είτε είναι κάποιος που έχει κάποιο είδους εκπαίδευση, κάποιες πιστοποίησεις, είτε είναι ψυχολόγος, ψυχοθεραπευτής, ψυχίατρος, οτιδήποτε και να είναι αυτός ο άνθρωπος, εάν κουβαλάει στη θεραπεία και σε όλη αυτή τη μετάδοση και διδασκαλία τα προσωπικά του τραύματα, κάνει κακό. Πώς να το πούμε δηλαδή? Κάνει κακό. Στο TikTok, καλά, εκεί κι αν έχει γίνει το πανηγύρι, αλλά και στο YouTube και ακόμα και σε περιστατικά που μπορεί να έρθουν και να μας πούν, ας πούμε, για τον ψυχολόγο ή για την ψυχολόγο ή για τον εναλλακτικό θεραπευτή, την εναλλακτική θεραπεύτρια που τους έχει κάνει ζημιά. Δεν έχει να κάνει με τη γραμμή σκέψης, με τη γραμμή εκπαίδευσης, με όλα αυτά τα πράγματα. Έχει να κάνει σε ένα βαθμό και με αυτά, αλλά κυρίως έχει να κάνει με το ποιόν του ανθρώπου, με τα τραύματα του ανθρώπου, με το πόσο δουλεμένος είναι αυτός ο άνθρωπος. Έχουμε λοιπόν πολλά περιστατικά και πολλές μαρτυρίες από ειδικούς με εισαγωγικά, αλλά και από ειδικούς χωρίς εισαγωγικά, οι οποίοι δεν κάνουν καλά τη δουλειά και κάνουν περισσότερο κακό παρά καλό. Γιατί προβάλλουν στον ασθενή, ας πούμε, ή τέλος πάντων στον θεραπευόμενο παύλα συνταξιδιώτη, τα δικά τους θέματα, το οποίο είναι λάθος εξορισμού και βιβλιογραφικά. Δηλαδή ένας ψυχολόγος, ψυχοθεραπευτής, πέρα από κάποιες συγκεκριμένες καταστάσεις και κάποιες συγκεκριμένες θεραπείες, δεν επεμβαίνει. Σε βοηθάει να δεις μέσα σου, να δεις τα πράγματα λίγο διαφορετικά. Δεν σου λέει τι να κάνεις, και ότι δεν σου λέει είτε αυτός, είτε ο coach, είτε ο NLP, είτε οποιοσδήποτε σωστός μέντορας τι να κάνεις, δεν το κάνει για να μην πάρει την ευθύνη. Το κάνει για να έχεις εσύ την ευθύνη, διότι εάν αποτύχεις σε αυτό που συζητάμε τώρα ή που θέλεις, θα πρέπει εσύ να μπορέσεις να μάθεις κάτι από αυτό. Γιατί αν έχω εγώ την ευθύνη και αποτύχεις, απλά θα με κατηγορήσεις. Δεν θα μάθεις κάτι από αυτή την αποτυχία. Αντίστοιχα, εάν πετύχεις σε αυτό το οποίο προσπαθείς να πετύχεις, και στο έχω πει εγώ, θα είμαι εγώ το δεκανίκι σου. Εγώ θα είμαι αυτός ή αυτή που σε βοήθησα να πετύχεις επειδή έτσι σου είπα να κάνεις. Δεν έχει βγει από μέσα σου. Και αφού δεν έχει βγει από μέσα σου, δεν μπορείς να απολαύσεις βαθιά την επιτυχία σου. Αυτό που κατάφερες. Δεν σου μένει. Δεν χτίζεις αυτοεκτίμηση, αυταξία, αυτοπεποίθηση, πίστη στον εαυτό. Όλα αυτά δεν μπορείς να τα χτίσεις αν σου έχω πει εγώ τι να κάνεις και πώς να το κάνεις, και το κάνεις και πετύχεις. Κάναμε μια τρύπα στο νερό πρακτικά σε βάθος χρόνου. Οπότε αυτό λοιπόν έχει να κάνει και με το κομμάτι της ευθύνης. Τέλος πάντων, η ουσία είναι ότι πρέπει όλα αυτά να τα έχουμε στο νου μας. Θα πρέπει να έχουμε κριτική σκέψη, την οποία θα πρέπει να δουλέψουμε. Θα πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ ποιους ακούμε, γιατί τα λένε αυτά που λένε, από πού προέρχονται κλπ. Και από εκεί και πέρα να δούμε τι μας ταιριάζει, και ό,τι μας ταιριάζει και μας βοηθάει να το κρατήσουμε. Αλλά μην επειδή καήκαμε να βυσάμε και το χυλό, που λέει και ο λαός. Θέλει προσοχή και διάκριση. Και τέλος πάντων, σε μια τελική, επειδή ο χρόνος και η ενέργεια είναι πάρα πολύ περιορισμένος και είναι πολύ λίγη αυτή η ζωή που έχουμε εδώ πέρα, εάν κάτι δεν μου αρέσει, ας φύγω από εκεί και ας πάω κάπου αλλού. Δηλαδή, βλέπω κάτι που δεν μου αρέσει και μου τραβάει μια χορδή και κάθομαι και δίνω το είναι μου, το χρόνο μου, την ενέργειά μου, για να κάθομαι να μαυρίζω και να πετάω μελάνια χωρίς κανένα λόγο. Δηλαδή, να βγάλω την οργή και την, δεν ξέρω εγώ, που έχω προς τον εαυτό μου, η οποία κάνει προβολή και αντανακλάται προς τα έξω, και δεν κάθομαι να δουλέψω με το μέσα μου. Δηλαδή το πιο απλό, γιατί με πείραξε αυτό που είπε ο άλλος ή η άλλη, και να κάτσω να το δουλέψω με τον δάσκαλό μου, με τον ψυχοθεραπευτή μου κλπ. Παράδειγμα, εμένα το ότι με ενόχλησε το ότι
είδα τόσο πολύ κόσμο να δίνει τέτοιες συμβουλές και να λειτουργεί γύρω από αυτό το ναρκιστικό πρίσμα, χωρίς να έχει στο νου ότι ξέρεις κάτι, πας να βοηθήσεις και κάνεις ζημιά. Το δουλεύω με τον δικό μου ψυχοθεραπευτή και τον δάσκαλό μου για να δω εμένα τι χορδή μου βάρεσε αυτό. Δηλαδή καλώς μου τη βάρεσε τη χορδή, γιατί μου πυροδότησε το θυμοειδές για να μπορέσω να κάνω αυτή την ολοκληρωμένη σκέψη για το δικό μου το κεφάλι, για τα δικά μου μέτρα και τα σταθμά, και να μπορέσω να τη μεταδώσω με σκοπό και να εκφράσω το μέσα μου, αλλά και να βοηθήσω, έτσι όπως εγώ νομίζω και αντιλαμβάνομαι τα πράγματα, έναν άνθρωπο που θα με ακούσει απλά να ανοίξει το φάσμα του κι άλλο, να διευρύνει την αντίληψή του και να πει «Α, παίζει και αυτή η άποψη, α, παίζει και αυτό». Δεν λέω μην ακούς κανέναν, δεν λέω όλοι είναι άσχετοι. Λοιπόν παιδιά, πρέπει να ξυπνήσουμε και να καταλάβουμε ότι άλλος είναι ο εχθρός, αλλού είναι το πρόβλημα και άλλα πράγματα πρέπει να κάνουμε και αλλιώς πρέπει να δουλέψουμε, γιατί ήδη έχουμε πρόβλημα και πολύ σύντομα θα έχουμε και πολύ μεγάλο πρόβλημα. Δηλαδή άμα δεις τις ατζέντες που εξελίσσονται αυτή τη στιγμή και εξετυλίσσονται μέχρι το 2030, τι να σου πω, δεν μπορώ να τα πω όλα αυτά σε βίντεο, αλλά σε ένα live το οποίο δεν θα μείνει στον αέρα, πολύ ευχαρίστως να τα πούμε. Τέλος να πω ότι πέρα από όλα αυτά, να ευχαριστήσω και όλους εσάς με όλα αυτά τα αρνητικά σχόλια. Εννοείται κάποιοι από εσάς μπλοκαριστήκατε και αν θέλετε να ξαναδείτε το βίντεο θα το βλέπετε χωρίς το λογαριασμό σας, γιατί δεν είναι παραγωγικός αυτός ο διάλογος. Το να είσαι αγενής και επιθετικός δεν βγάζει πουθενά, οπότε πολύ απλά δεν θα ξαναδείς τέτοιο βίντεο από το λογαριασμό, θα το βλέπεις από άλλους λογαριασμούς. Πέρα από αυτό λοιπόν θα ήθελα να ευχαριστήσω πολύ, γιατί μέσα από αυτή τη διαδικασία που δεν την είχα ξαναβιώσει σε τέτοιο βαθμό τουλάχιστον, γίνομαι κι εγώ καλύτερος άνθρωπος. Ανοίγει πάρα πολύ το φάσμα μου, αναρωτιέμαι για πάρα πολλά πράγματα και όλο αυτό είναι ένας πολύ ωραίος καθρεπτισμός, διότι εάν δεν είχα κι εγώ κάποια τέτοια κομμάτια μέσα μου τα οποία να μαγνητίζουν εσάς ή τέλος πάντων αυτούς, τότε δεν θα τους μαγνήτιζα. Ακόμα και αν δεν έχω τέτοια κομμάτια, που σίγουρα έχω κι εγώ αδούλευτα πράγματα πολλά, το γεγονός ότι έρχονται τέτοιοι, έρχονται για να με βοηθήσουν και να με βελτιώσουν. Γιατί όπως είχε πει και μία από τις αγαπημένες μου δασκάλες, για το κομμάτι των πωλήσεων, το οποίο τα πάντα είναι μία εξίσωση. Άπειρα γεγονότα σε διαφορετικούς τομείς και από πίσω είναι μία εξίσωση μόνο, μία. Λέει λοιπόν ότι όταν στις πωλήσεις βγαίνεις έξω και πουλάς, πας πόρτα-πόρτα τηλέφωνα και πουλάς και γυρίζεις πίσω επιτυχημένος και επιτυχημένη, κάτι δεν κάνεις καλά. Γι' αυτό γιατί εάν είσαι συνέχεια επιτυχημένος και επιτυχημένη και δεν ακούς κανένα όχι, δεν ακούς κανένα αντίλογο, τίποτα αρνητικό, δεν εξελίσσεσαι. Ή εξελίσσεσαι σε κάποιους τομείς, αλλά μένεις πίσω σε κάποιους άλλους. Γιατί δεν βλέπεις. Δεν μπορεί να είσαι τέλειος και τέλεια. Οπότε χρειάζεσαι και τέτοιους καθρέφτες, ακόμα και αν είναι διαστρεβλωτικοί, δεν είναι σωστοί καθρέφτες δηλαδή, για να μπορέσεις να δεις κάποια πράγματα διαφορετικά. Οπότε γι' αυτό ευχαριστώ και εσάς. Πολύ ευχαρίστως σχόλια και διαφωνίες, αλλά όχι με προκατάληψη, όχι με αγένεια και όχι με επίθεση. Με πολύ χαρά να συζητήσουμε το οτιδήποτε. Αυτά.